Στο μικροσκόπιο της ΑΔΕ έχουν βρεθεί το τελευταίο διάστημα οι μεταφορές χρημάτων μεταξύ συγγενών, οι γονικές παροχές και οι δωρεές, χρησιμοποιώντας πλέον τα τραπεζικά συστήματα και τις ηλεκτρονικές διασταυρώσεις για την ανάλυση των χρημάτων που κατατίθενται αλλά και αυτών που αξιοποιούνται. Αυτό που πρέπει να γνωρίζουν οι πολίτες είναι ότι πλέον δεν εξετάζεται μόνο ποιος στέλνει τα χρήματα, αλλά και ποιος είναι ο τελικός ωφελούμενος από τη συναλλαγή. Ιδιαίτερη προσοχή χρειάζεται στις λεγόμενες τριγωνικές μεταβιβάσεις χρημάτων, δηλαδή όταν τα χρήματα περνούν μέσω γονέα ή μέσω άλλου συγγενή για να καταλήξουν τελικά σε διαφορετικό πρόσωπο με σκοπό την αποφυγή του φόρου. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που οφείλουν να προσέξουν οι πολίτες είναι η ενδεχόμενη αξιοποίηση χρημάτων από λογαριασμούς συνδικαιούχων, τα οποία εφόσον δεν προήλθαν από τους ίδιους χαρακτηρίζονται ως δωρεά, με αποτέλεσμα η κίνηση να επιφέρει φορολόγηση με συντελεστή ύψους από 10 έως 40%. Επίσης, υπάρχει μια σημαντική παγίδα στους κοινούς τραπεζικούς λογαριασμούς. Και εδώ να πούμε ότι η απλή ύπαρξη ενός κοινού τραπεζικού λογαριασμού δεν δημιουργεί πρόβλημα, όμως όταν ένας συνδικαιούχος χρησιμοποιεί χρήματα που δεν προέρχονται από τον ίδιο, η συναλλαγή μπορεί να χαρακτηριστεί ως δωρεά και να φορολογηθεί με συντελεστές 10, 20 ή ακόμα και με 40% ανάλογα με το βαθμό συγγένειας. Ειδικότερα, οι δωρητές οφείλουν να προσέξουν τα καταβληθέντα χρήματα, καθώς θα πρέπει να έχουν επαρκές κεφάλαιο, καλύπτοντας το ποσό της δωρεάς. Μεγάλη προσοχή όσον αφορά τους δωρητές, οι οποίοι θα πρέπει να έχουν επαρκές κεφάλαιο που να καλύπτει το ποσό της δωρεάς που θέλουν να μεταφέρουν, αλλιώς μπορεί να προκύψει πρόσθετη φορολόγηση.